Το 2019 με τη δική σας εντολή ξεκινήσαμε. Προτεραιότητά μας, τα έργα υποδομής για το νησί μας. Δέσμευσή μας, η υλοποίησή τους. Και τα καταφέραμε. Η οδός Ιωάννου Χρήστου παραδίδεται και πλέον το μεγάλο έργο του αεροδρομίου μας ολοκληρώνεται. Από τη θεωρία περάσαμε στην πράξη για το master plan του λιμανιού μας και πλέον προχωρούν οι διαδικασίες όλες για την έγκρισή του. Η κατασκευή του λιμένα Καρδαμήλων είναι πλέον μια πραγματικότητα. Εξασφαλίσαμε 3 εκατομμύρια ευρώ για την αναβάθμιση του τελωνίου Χίου για να πληρεί όλες τις προϋποθέσεις και τις προδιαγραφές ως πύλη εισόδου Σέγγεν. Με προϋπολογισμό άνω των 5 εκατομμυρίων ευρώ προχωρήσαμε σε γενναίες παρεμβάσεις ασφαλτοστρώσεων στην πόλη της Χίου, στο Βροντάδο, στον Κάμπο, δημιουργώντας ένα ασφαλέστατο οδικό δίκτυο για τους πολίτες και τις μετακινήσεις των πολιτών από την πόλη προς τα χωριά μας και από τα χωριά μας προς την πόλη. Ολοκληρώσαμε τα έργα αντιπλημμυρικής προστασίας άνω των 5,5 εκατομμυρίων ευρώ στον Καλοπλήτη και στα Μεστά, έργα τα οποία περίμεναν οι χιώτισσες και οι χιώτες πολλές δεκαετίες. Μιλάμε με να και όχι με θα. Σας θέλουμε κοντά μας. Η Χίος δεν γυρίζει πίσω. Προχωράμε μαζί, προχωράμε μπροστά. Χτίζουμε τη νέα Χίο.